Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε είναι το πρώτο μου haul στο κανάλι μου. Έχω αγοράσει κάποια πράγματα, ζελεδάκια και παιχνίδι. Αυτό είναι, τώρα πώς λέγεται, κάτι που ζουλείται, το ζουλάς. Έχουμε δύο τέτοια ζελεδάκια. Και επίσης κι άλλο ένα τέτοιο. Έχουμε δύο πλό, green, σε δύο σοκολάτια και έχουμε και δύο μίλικα. Το άλλο το έχει ο αδελφός μου και αυτά είναι τα δικά μου. Ωραία. Η άσχερα είναι ένα μικρό unboxing, αλλά δεν πειράζει. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!